χειρότερη μου είναι όταν πιάνω σμέρνα. Χειρότερη μου. Αλλά κάνω την τεχνική του παππού. Τι λέει ο παππούς? Ξιδάκι. Πας λοιπόν, πατάς ξιδάκι. Σε 3 λεπτά game over. 3 λεπτάκια θέλει. Και τελειώνει η σμερνίτσα για να μας ταλαιπωρεί, όχι τίποτα άλλο. Κόλπα Ψαράς Παππούς Νικολάκης. Έχουν περάσει 5 λεπτά από την ώρα που έγινε ξιδάτη. Ψόφισε αμέσως και πλέον είναι ακίνδυνη. Ωραίο κόλπο, παππούς. Να είστε καλά.